αύξησε τη διαφορά του από τον Ολυμπιακό, αφού λίγη ώρα αργότερα, στο μεγάλο ντέρμπι που είδατε απευθείας από την ελληνική τηλεόραση, ο ΠΑΟΚ πέτυχε πολύ μεγάλη δίκαιη και πανάξια νίκη με 1-0 και έπιασε τον Ολυμπιακό στην δεύτερη θέση της βαθμολογίας. Και είχε και 2 δοκάρια. Βέβαια, θα μπορούσε και παραπάνω να έχει ανεβάσει το σκορ. Επιστροφή στις νίκες για την Γιώργο Κωστίκο. Ο ΠΑΟΚ, ο μεγάλος νικητής, έπαιξε σπουδαία μπάλα και μάλιστα όχι μόνο συνέχισε τον νικηφόρο σερί του, αλλά δεν έχει δεχτεί και γκολ. Πράγματι ο σημερινός ΠΑΟΚ και ειδικά του πρώτου ημιχρόνου πιστεύω ότι έκανε το καλύτερο παιχνίδι της τελευταίας πενταετίας σε παιχνίδι ντέρμπι. Ναι. Και ειδικά μέσα στο Καραϊσκάκι που από ό,τι ξέρουμε μια μεγάλη ομάδα και μια μεγάλη έδρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να παίξεις και ποδόσφαιρο. Ο ΠΑΟΚ μπήκε μέσα στον αγωνιστικό χώρο να παίξει ποδόσφαιρο αλλά μπήκε για να κερδίσει. Αυτό μας έδειξε μέσα στον αγωνιστικό χώρο με την παρουσία του. Και η εικόνα του ήταν πάρα πολύ καλή και νομίζω ότι δικαίως και άξια πήρε την νίκη. Και εσύ γελάς σήμερα. Κώστα Γαλάνη, αποτελέσματα δίκαια στα 2 ντέρμπι. Του Ολυμπιακού δίκαιο. Ο ΠΑΟΚ ήταν καλύτερος, σαφέστατα έπρεπε να κερδίσει. Το παιχνίδι με τον Άρη και τον Παναθηναϊκό, εγώ νομίζω ότι έπρεπε να νικήσει ο Παναθηναϊκός. Ήταν καλύτερος ο Παναθηναϊκός. Ήταν καλύτερος, είναι ένα από τα τυπικά παιχνίδια στα οποία. Ανταπεξήλθε ο ΠΑΟΚ και προς το τέλος μπορούσε να πετύχει και άλλα γκολ. Είχε και 2 δοκάρια. Με την εικόνα που είχε ο ΠΑΟΚ στο πρώτο ημίχρονο, μετά από πάρα πολλά χρόνια έβγαλε τέτοια εμφάνιση στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ήταν ομάδα και αναφερόμαστε στο συγκεκριμένο παιχνίδι για να είμαστε ξεκάθαροι. Από τότε που ήταν ο Κωστίκος προπονητής. Όχι που διεκδικεί απλά κάτι καλό. Όχι, δεν πειράζει, το θυμάμαι. Δεν είναι ιστορικά καταγεγραμμένο. Ήταν ομάδα λοιπόν όχι που απλά μπορεί να διεκδικήσει κάτι καλό. Με βάση την εικόνα της ήταν ομάδα που διεκδικεί τίτλο. Μετά από πάρα πολλά χρόνια είδαμε έναν τέτοιο ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός είχε μόνο 1/4 με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, αλλά δεν ήταν αρκετό για να μπορέσει να πάρει. Σκάκη, ο δικέφαλος του Βορρά μετά από εξαιρετική εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο και ρεσιτάλ άμυνας στο δεύτερο, νίκησε πανάξια με 1-0 τον Ολυμπιακό και τον έφτασε δεύτερο στην βαθμολογία. Περισσότερο θα μας. Αναφέρθηκε στον Γιώργο Ντομίνο, έτσι. Μιλάω σοβαρά τώρα. Έτσι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Δηλαδή, τι εννοούσες προηγουμένως, ότι δεν κάνει ρεπορτάζ και κέρδισε ο ΠΑΟΚ? Όχι, δεν το είπα ποτέ εγώ αυτό. Όχι, παρακαλώ. Απελθέτω απ' εμού, αυτό ποτέ δεν το είπα. Λοιπόν, πάμε όμως. Οφείλω και θέλω, έχω τη διάθεση να πω μπράβο στους παίκτες του ΠΑΟΚ. Να πω μπράβο στο Σάντος που ήξερε πού πονούσε ο Ολυμπιακός και τον χτύπησε και ήξερε ποια είναι αυτά τα λίγα στοιχεία καλά του Ολυμπιακού και τα έκλεισε. Συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Ο λόγος στο Γιώργο και μετά θα επανέλθω για τον. Ναι, βεβαίως, γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Μεγάλη νίκη, μεγάλη εμφάνιση. Είδαμε έναν ΠΑΟΚ να μπαίνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο, να έχει τη διάθεση να παίξει καλό ποδόσφαιρο και να έχει τη διάθεση να κερδίσει. Να κερδίσει με το δικό του τρόπο. Αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο και διαφοροποιείται ο ΠΑΟΚ, αν θέλετε, από τον περσινό τον ΠΑΟΚ, είναι η ανασταλτική του λειτουργία, η οποία πλέον έχει μεταφερθεί όχι έξω από τη μεγάλη περιοχή, αλλά έχει μεταφερθεί πλέον στο χώρο του κέντρου. Με συνέπεια να μπλοκάρει τελείως τον Ολυμπιακό, ο Ολυμπιακός να μην έχει τη δυνατότητα να προωθήσει το παιχνίδι στους επιθετικούς του και ο ΠΑΟΚ, βάζοντας και τον γκολ φυσικά, να πάρει τον έλεγχο του παιχνιδιού. Ένα άλλο στοιχείο που είδα εγώ στο παιχνίδι είναι ότι ο ΠΑΟΚ διαχειριζόταν πάρα πολύ σωστά το παιχνίδι. Όποτε χρειαζότανε, έκανε γρήγορες επιθέσεις. Το γκολ που είδαμε, μια άλλη φάση πάλι με τον Εντίνιο που στην πάσα του Σορλέν, αλλά και όταν χρειαζόταν όμως έδινε αργό ρυθμό στο παιχνίδι. Άμα θυμάστε, σε κάποια φάση για 1 λεπτό άλλαξε 30 φορές την μπάλα, που σημαίνει τι? Ότι εκεί πάγωσε το παιχνίδι και πήρε τον έλεγχο του παιχνιδιού. Θέλω να πω ότι στο δεύτερο μήχρονο, μπαίνοντας, ο Ολυμπιακός ήταν λογικό να αντιδράσει, να γυρίσει το παιχνίδι. Και οι δύο αλλαγές βοηθήσανε τον Ολυμπιακό. Εκεί ο ΠΑΟΚ κρατήθηκε, αλλά είδαμε ότι πάλι οργανωμένα, ναι μεν γύρισε έξω από τη μεγάλη περιοχή, αλλά δεν δημιούργησε ο Ολυμπιακός φάση για να κάνει γκολ. Και αφού ξεπέρασε αυτό το 15 λεπτό ο ΠΑΟΚ, άρχισε να δουλεύει πλέον τη γρήγορη κόντρα επίθεση. Αν δούμε τα τελευταία γκολ του ΠΑΟΚ, τον γκολ με τον Ολυμπιακό, τον γκολ με την Τρίπολη και τα γκολ στη Λεβαδιά, θα δούμε ότι πλέον ο ΠΑΟΚ
όταν κερδίζει την μπάλα σε φάση άμυνας, εκδηλώνει πολύ γρήγορες επιθέσεις. Το οποίο δεν το είχε πέρσι αυτό. Αυτό, Γιώργο, είναι πολύ σημαντικό, γιατί να σου πω ότι η υποπίεση, οι παίκτες του ΠΑΟΚ στην άμυνα ποτέ δεν έδιωξαν την μπάλα. Προσπάθησαν να την κατεβάσουν από πίσω με πάσες και με συνδυασμούς. Και πλέον εκδηλώνουν και πολύ γρήγορα την επίθεση. Το οποίο πέρσι δεν το είχε αυτό ο ΠΑΟΚ, αν θυμάστε. Πήγαινε πάντα σε οργανωμένη επίθεση. Γιατί δεν είχε τη γρήγορη. Και του Γκαρσία και του Βιτόλου. Όλα. Δηλαδή έχει βελτιώσει αυτά τα δύο κύρια χαρακτηριστικά ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι του. Και άμα δούμε στο δεύτερο μήχρονο, με αυτόν τον τρόπο παιχνιδιού, θα δούμε ότι ο ΠΑΟΚ είχε 2 δοκάρια, θα δούμε ότι ο ΠΑΟΚ είχε 2 ευκαιρίες με τον Ήβιτς και με τον Εντίνιο, και θα δούμε το παράδοξο ότι ο Ολυμπιακός έκανε σε όλο το παιχνίδι ένα σουτ στο πρώτο ημίχρονο μετά από στημένο το φάουλ, έτσι, και ένα σουτ στο δεύτερο ημίχρονο με το Ντουντού, ένα αλλού και αυτό. Που σημαίνει τι? Ότι ο ΠΑΟΚ λειτουργήσε ανασταλτικά, άψογα και δεν έδωσε τη δυνατότητα στον αντίπαλο να του δημιουργήσει ευκαιρίες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι η πρώτη σέντρα του Ολυμπιακού στο πρώτο ημίχρονο έγινε περίπου στο 40. Η πρώτη πλαγιοκόπηση. Στο 40 από δεξιά. Και η πρώτη οργανωμένη στην ουσία επίθεση του Ολυμπιακού ήταν αυτή. Ακριβώς. Βγήκε άλλη μία από μια χεριά του Νικοπολίδη, αλλά είχε βγει ο Χαλκιάς και την έκοψε στον αέρα. Δηλαδή η εικόνα αυτή του ΠΑΟΚ για μένα κάνει αισιόδοξο και τον κόσμο του ΠΑΟΚ και τους διοικούντες, αλλά πιστεύω ότι ανεβαίνοντας ο ΠΑΟΚ, ανεβαίνοντας ο Άρης, γιατί και ο Άρης, θα μου το θυμηθείτε, με την έλευση του Κούπερ, πιστεύω ότι. Μα δεν φαίνεται αυτό στο γήπεδο. Θα γίνει, φαίνεται αμέσως. Γιώργο, αυτό το οποίο δεν φάνηκε με τον Ζήκο. Αυτό χρειαζόταν το ποδόσφαιρό μας. Δηλαδή την άνοδο των ομάδων της Θεσσαλονίκης. Έτσι ακριβώς, για να ανέβει και το επίπεδο του. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή παίζανε 4 ομάδες που είναι και οι 4 στην κορυφή. Ναι. Έτσι, και ουσιαστικά, αν λέγαμε να ήταν πιο γεμάτο, ας πούμε, το πρωτάθλημά μας, θα έπρεπε να είναι και ΑΕΚ κάπου εκεί κοντά. Ναι. Αν δεν είχε τις γιατί θα γινόταν πολύ πιο όμορφο το πρωτάθλημα, να λέμε αυτά τα πράγματα. Έτσι, να μιλήσουμε λίγο ποδοσφαιρικά, σε ανύποπτο χρόνο, ο Θόδωρος Ζαγοράκης πήρε μια απόφαση. Αν θυμάστε, όταν είδε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με την ομάδα, και βγήκε μπροστά και είπε ότι ανανεώνω τις 14 Αυγούστου το μεσημέρι ήταν. Ανανεώνω τις αυτή είναι ποδοσφαιρική απόφαση. Και δικαιώνεται. Όταν φωνάζανε. Και ήταν και απόφαση πίστης, γιατί ήξερε τη δουλειά που γίνεται. Ακριβώς. Και δικαιώνεται τώρα. Βέβαια. Έτσι, γιατί γνωρίζω τον προπονητή που έχω και τον εμπιστεύομαι. Έτσι, αλλά πριν τον πάρω τον οποιοδήποτε προπονητή, για μένα προσωπικά θα πρέπει να τον περάσω ακτινογραφία για να φτάσω στο σημείο να τον εμπιστευτώ. Γι' αυτό λοιπόν άλλη μια επιβεβαίωση ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είναι στις ομάδες, οι παλιοί ποδοσφαιριστές που γνωρίζουν το αντικείμενο και όχι οι τεχνοκράτες που κατά καιρούς μπήκανε μέσα στις ομάδες. Για άλλες αποφάσεις, και για άλλα πράγματα. Αλλά και εμείς είχαμε ποδοσφαιριστή, αλλά αρχίδες που είμαστε. Λοιπόν, πάμε χωριστικά, καθώς το φάουλ του Γκαρσία με κάποια ευθύνη και από τον Νικοπολίδη, αλλά κατέληξε στο οριζόντιο δοκάρι. Ο Γκαρσία που έχει σοβαρευτεί και είναι δύναμη πυρός πλέον στη μεσαία γραμμή του ΠΑΟΚ και σε συνδυασμό με τον Βιτόλο στα ανασταλτικά του τουλάχιστον εξαιρετική ανάπτυξη, το τρίγωνο, Βιεϊρίνια, Ήβιτς στον κενό χώρο για τον Εντίνιο, στην κλειστή γωνία. Καλή εκτέλεση από τον Πορτογάλο που πρόσφατα χρήστηκε και διεθνής. Στον ντεμπούτο του λοιπόν με την ομάδα του ΠΑΟΚ στο πρωτάθλημα σκοράρει ο Πορτογάλος και το πανηγυρίζει μαζί με τους συμπαίκτες του. Ήταν ουσιαστικά αυτή η δικαίωση όχι τόσο των ευκαιριών που είχε ο ΠΑΟΚ μέχρι εκείνο το σημείο, αλλά της πολύ καλής εικόνας που έδειχνε με υπομονή να κυκλοφορεί την μπάλα, με Ήβιτς, Βιτόλο και Γκαρσία να δεσπόζουν στο χώρο του κέντρου και να δείχνουν πολύ πιο γρήγοροι από τους αντιπάλους τους. Εδώ ο ΠΑΟΚ ήταν αυτός που έγινε πάρα πολύ επικίνδυνος με την κεφαλιά του Βιεϊρίνια που κέρδισε τον Διόγο στον αέρα από την εκτέλεση φάουλ του Γκαρσία. Και αυτός, όπως είπαμε, εκ των κορυφαίων του ΠΑΟΚ. Το ΠΑΟΚ πιάνει τον Ολυμπιακό στην βαθμολογία μετά από την νίκη που είχε κάνει με τον Γιώργο Κωστίκο στον πάγκο του με 2-1 με 2 γκολ του Παντελή Κωνσταντινίδη. Πανηγυρίζει για μία ακόμη φορά. Πολύ μεγάλο αποτέλεσμα αυτό για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Τελευταία φορά που ο Ολυμπιακός είχε ιτηθεί 2 φορές στην έδρα του σε πρωτάθλημα ήταν τη σεζόν 2003-2004 και πάλι από ΑΕΚ και ΠΑΟΚ και τότε έχασε το πρωτάθλημα του ΠΑΟΚ. Κώστα Γαλάνη.
7-9 οι τελικές. Αυτό ήταν το κύριο χαρακτηριστικό του ΠΑΟΚ, όπου ανάγκασε τον Ολυμπιακό, είδατε, γύρισε την μπάλα πίσω. Δεν μπορούσε να περάσει ο Ολυμπιακός. Ραούλ, και πίσω. Δεν μπορούσε να περάσει την μπάλα από το κέντρο, δεν είχε καλή σύνδεση κέντρο-επίθεση. Δεν πήγαινε η μπάλα δηλαδή στους επιθετικούς του Ολυμπιακού. Ή δεν έφτανε καθόλου, ή αν έφτανε, θα έφτανε μόνο ψηλά. Για δείξτε μας την επόμενη. Πάμε στην επόμενη φάση που έχει να κάνει με τον Ολυμπιακό πλέον. Μάλλον όχι, είναι το γκολ. Ακριβώς. Είναι η άμυνα του Ολυμπιακού. Εδώ είναι η κάκιστη. Κοιτάξτε πόσα ανισορροπία έχει στην άμυνα. Έχει βγει ο Μπράβο να κλείσει στην μπάλα. Αντί σε μια τέτοια φάση να προσπαθήσουν να ευθυγραμμιστούν, να πάνε στις θέσεις τους οι παίκτες οι αμυντικοί, τρέχουν πίσω από την μπάλα. Αντί να προβλέψουν να φτάσουν εκεί που θα φτάσει η μπάλα. Και βέβαια εδώ ο center back προσπαθεί να κλείσει τη μια γωνία, ο Αντώνης του δίνει την κλειστή του γωνία. Εδώ. Είναι η μόνη γωνία που μπορεί να βάλει γκολ, αν το δείτε. Και μπαίνει από εκεί.